είναι τα ανατολικά σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι φίλοι μας της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να καταλάβουν επιτέλους ότι έχουν χρέος αυτά τα σύνορα να προστατευτούν, και αυτοί που πρέπει να χρεωθούν την προστασία των σύνορων είναι οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, για να προστατευτούν τα σύνορα αποτελεσματικά. Αλλιώς έχουν κάνει το εξής: το λεγόμενο Δουβλίνο 2 επιτρέπει στους Ευρωπαίους, ένα απόφαση η οποία λήφθη στο Δουβλίνο πριν από 5-6 χρόνια, επιτρέπει στους Ευρωπαίους, τους μετανάστες οι οποίοι φεύγουν μέσω Ελλάδος προς αυτούς, να μας τους επιστρέφει συστημένους εδώ. Αλλά όλους τους Έλληνες, ανεξαρτήτως από που είναι. Όλοι, εν πάση περιπτώσει, ακόμη χειρότερα. Είμαστε χωματεροί. Το πρόβλημα είναι... Προσέξτε, ακούσαμε λιγάκι. Η Τουρκία έχει υπογράψει το 2001 και η ουσιαστική ισχύ υποτίθεται άρχιζε το 2 ένα πρωτόκολλο επαναπροώθησης με την Ελλάδα των μεταναστών οι οποίοι ξεφορτώνονται μέσω Τουρκίας, κυρίως από τα θαλάσσια σύνορα. Να σας πω ότι κάπου 60 τόσες χιλιάδες έχει συλλάβει η ελληνική εκτροφυλακή, επέστρεψε 7.000 τόσους, εκράτησαν οι Τούρκοι υποτίθεται 2.000 και έστειλαν με άλλο τρόπο και με άλλα ονόματα μετά. Δηλαδή αυτό δεν λειτουργήσε. Δεν λειτουργήσε διότι το ελληνικό κράτος, το τουρκικό κράτος, να συγχωρείτε, δεν συνηθίζει να σέβεται τις συμφωνίες. Άλλωστε ο κ. Γκιουλ το είπε προσφάτως, ότι το είπε στους Αζέρους στο Μεχισεβάν, ότι αυτή η συμφωνία που έκανε με την Αρμενία δεν πρόκειται να την εφαρμόσει, όπως δεν εφήρμοσε τη συμφωνία και με την Κύπρο. Και με τον ίδιο τρόπο δεν εφήρμοσε και τη συγκεκριμένη συμφωνία με την Ελλάδα. Άλλωστε ο κλούμενος, ο πολύς κ. Καβούτογλου, ο νέος υπουργός, νεοοθωμανός υπουργός των εξωτερικών στην Άγγελα, από τους Ευρωπαίους είπε ότι δεν μπορεί η Τουρκία να είναι η αποθήκη των ασιατών μεταναστών, πρέπει να αδειάσει την αποδεί και την αδειάσει προς την Ελλάδα. Την βάλει σε σαπιογράφο. Η ελληνική ακτοφύλακη είναι ανθρωπιστική και δικαίως είναι ανθρωπιστική, δεν πνίγει τους ξένους, οι οποίοι, όχι σας παρακαλώ πολύ, είμαστε άνθρωποι και δεν είμαστε απάνθρωποι. Αυτά τα δυστυχισμένα ανθρώπινα όντα είναι εικόνες του Θεού και πρέπει να τις προστατεύσουμε. Άλλο πράγμα ότι εμείς δεν επαρκούμε για να προστατεύσουμε, δεν επαρκούμε να υποδεχτούμε, δεν επαρκούμε να ενσωματώσουμε. Τώρα να σας πω το εξής: σε ό,τι αφορά τους ομόρους μετανάστες, επειδή συνήθως γίνεται λόγος καλιενσωμάτωσης, οι μεν όμοροι προέρχονται από χώρες οι οποίες τα τελευταία 100 τόσα χρόνια θέτουν και ξαναθέτουν προβλήματα εδαφικών διεκδικήσεων της Ελλάδος και θέτουν επίσης προβλήματα μειονοτικά, δημιουργούν ζητήματα μειονοτικά στην Ελλάδα. Κατά συνέπεια είναι κάτι το οποίο η επίσημη Ελλάς πρέπει να το έχει υπόψη της, για την ευκολία με την οποία, τουλάχιστον σύμφωνα με ό,τι δημοσιευθείωσα τώρα για το υποκατάθεση νομοσχέδιο, πρόκειται να δοθούν ελληνικές ηθαγένειες. Η Ελλάδα δεν έχει την πολυτέλεια να κάνει εισαγωγή μειονοτήτων και οι όμοροι καλύπτονται από την ευρωπαϊκή τους ιδιότητα και δεν νομίζω ότι τους χρειάζεται η ελληνική ηθαγένεια για όσο χρόνο τουλάχιστον θα βρίσκονται στην Ελλάδα. Πριν από 5-6
χρόνια ακόμη ήταν εντελώς ακίνδυνο να υπάρχουν στην Ελλάδα Πακιστανοί, Αφγανοί και το καθεξής, διότι οι χώρες αυτές δεν έχουν ούτε εδαφικές ούτε μειονοτικές διεκδικήσεις κατά της Ελλάδος. Όμως πρέπει να πούμε ότι τα τελευταία αυτά χρόνια η Τουρκία εγκαταλείπει ραγδαία τον αντι-Ισλαμικό κεμαλισμό, υιοθετεί τον Ισλαμικό νεοοθωμανισμό και μία νεοοθωμανική Τουρκία θα βρει ευάλωτο έδαφος στους μουσουλμάνους της Ελλάδος, διότι δεν θα επικαλείται τον Μουσαφά Κεμάλ, αλλά θα επικαλείται τον Μουάμεθ και τον εγγονό του